για σήμερα, γιατί είχαμε σήμερα, καταρχήν, καλημέρα σας, καλό βράδυ, ό,τι να είναι τέλος πάντων. Είμαστε εδώ πέρα, είναι βράδυ έξω. Στην περιοχή που είχαμε βρει από το πρώτο βίντεο στο κανάλι μου. Μπορείτε να πάτε στο κανάλι μου και να δείτε ένα βίντεο που έχουμε κάνει, που είχαμε βρεθεί εδώ πέρα στα φλογητά. Και δεν μπορούμε να φύγουμε αλήθεια τώρα. Ωραία. Και είχαμε δει ένα τέρα και πήραμε αυτά τα όπλα εδώ πέρα. Αυτά εδώ, γιατί έχει εξαφανιστεί και ο Γιωργάκης. Ελπίζω να μην τρομάξετε για αυτό που θα δείτε. Και ο Βαγγέλης κάνει βίντεο εδώ πέρα, γιατί και αυτός είναι λίγο YouTuber. Βαγγέλη, εγώ τραβάω βίντεο εδώ πέρα, ρε βλάκα. Άντε μη σας καρφώσω όλους εδώ πέρα. Γεια, παιδιά, γεια σας. Δείξε με, μαλάκα. Γεια παιδιά, τραβάω κι εγώ βίντεο, να ορίστε. Βαγγέλη, έχεις κανάλι. Εγώ παιδιά τώρα δεν φοβάμαι, επειδή έχω αυτό το όπλο, πάω με το χώσω έτσι γκογκο, θα πεθάνει. Έχω αυτό εδώ και το βάλαμε. Θα του βαρέσει ο Βαγγέλης έτσι. Πάου και ο Σταύρος πάου και μετά εγώ θα τον καρφώσω στο λαιμό. Παιδιά, έτσι το έχουμε πάρει. Και γι' αυτό παιδιά, λοιπόν, εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σώσουμε όλο τον κόσμο από αυτό. Εγώ θα πάω και έξω, ρε. Είμαι τόσο μάγκας που πάω και έξω. Είμαι τόσο μάγκας που πάω και σε αυτή εδώ την περιοχή, ακριβώς μπροστά. Τόσο μάγκας είμαι, ρε παιδιά. Και σας παρακαλώ, στο πλήγο Σταύρο, θέλω να πω για τα like. Παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί βλέπετε τι περνάμε εδώ πέρα. Βλέπετε τι περνάμε, ρε παιδιά, για σας.